Έλα Ροκί, φέρ' το. Έλα Ροκί. Έλα. Έλα Ροκί. Έλα Ροκί. Έλα, μπράβο Ροκί. Έλα, έλα. Έλα, μπράβο. Έλα γουρί, έλα γουρί. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω, κάτω, κάτω. Μπράβο, κάτω. Μπράβο Ροκί. Έλα Μαρίτσα, έλα Μαρίτσα. Πολύ φαίνεται. Σου είναι εκεί. Καλή. Πόσο περπάτημα κάνουμε. Καλή είναι. Αυτή που το βρήκε το φούβρο αυτό. Έχει πήγε εκεί πέρα που έπισε. Καλή είναι αυτή, Καλή είναι. Η άλλη είναι μικρή. Είναι καλή. Μπράβο. Εντάξει να του βάλεις πουθενά. Αυτή είναι μεγάλη. Πού βγήκε ένας ανάπουσα κάτω. Α, θα σου πω τώρα. Άρα δεν ήρθα από εκεί, δεν μπορεί να